Γεια και χαρά σε όλους, σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα podcast από την 360 Turn με ένα θέμα το οποίο το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό. Και θα προσπαθήσουμε να το δούμε υπό το πρίσμα ενός επιστημονικού βιβλίου από τις εκδόσεις Παρισιάνου, «Ζώντας με στρες», το οποίο πιστεύω ότι θα φανεί πολύ βοηθητικό. Θα αποτυπώσουμε ένα δείγμα. Αλήθεια, τι είναι το στρες? Αυτή η μονοσύλλαβη λέξη, η οποία πλέον έχει καταλάβει μία μόνιμη θέση στα σύγχρονα λεξικά. Πώς λέμε fast food, πώς λέμε πακέτα software. Μεταχειριζόμαστε δηλαδή τον όρο διακρίτως για να περιγράψουμε μια ευρεία κλίμακα δεινών, τα οποία απορρέουν από τον πυρετώδη ρυθμό της ζωής μας. Νιώθω αγχωμένος, λέει κάποιος, για να περιγράψει ένα ασαφές μεν, αλλά συχνά οξύ αίσθημα δυσφορίας. Αυτή περνάει έντονο στρες όταν προσπαθούμε, λέμε, να κατανοήσουμε την ευέξαπτη συμπεριφορά και την επιλυσμοσύνη μιας συναδέλφου μας. Αυτή η δουλειά έχει πολύ στρες, λέει κάποιος άλλος, προσδίδοντας ένα παράξενο είδος γοήτρου σε ορισμένα επαγγέλματα. Αλλά για όσους όμως η ικανότητα να αντιμετωπίζουν με επιτυχία καθημερινά ζητήματα βρίσκεται σε κρίσιμο σημείο, το στρες δεν συνιστά πλέον μια αφηρημένη έννοια. Για αυτούς, το στρες μπορεί να ερμηνευτεί με μια άλλη λέξη: πόνος. Παρά την πρόσφατη ευρεία διάδοση της έννοιας του στρες, ερευνητές και ακαδημαϊκοί συνεχίζουν την προσπάθεια να κατανοήσουν τις αιτίες που το προκαλούν και τις επιδράσεις του στους ανθρώπους. Όλο και περισσότερο προσπαθούν να δώσουν απάντηση στα ακόλουθα ερωτήματα: τι είναι το στρες? Γιατί και πότε είναι το στρες επιβλαβές? Γιατί μερικοί άνθρωποι δείχνουν να ανταπεξέρχονται στις δυσκολίες της ζωής τους πολύ καλύτερα από κάποιους άλλους? Και τέλος, είναι δυνατόν οι άνθρωποι να διδαχθούν τις απαραίτητες δεξιότητες για την αντιμετώπιση του στρες? Θα ήταν όμως σε αυτό το σημείο καλό να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή, δηλαδή να δώσουμε έναν ορισμό του στρες. Διότι η λέξη στρες προέρχεται από το λατινικό stringere, που σημαίνει σφίγγο και χρησιμοποιούταν κατά τον 17ο αιώνα για να περιγράψει την ταλαιπωρία ή τα βάσανα. Κατά τα τέλη τώρα του 18ου αιώνα, η λέξη στρες δήλωνε εξαναγκασμό, πίεση, ένταση ή έντονη προσπάθεια όσον αφορά κυρίως στο άτομο, στα όργανα ενός ατόμου ή στις διανοητικές του δυνάμεις. Οι πρώιμοι ορισμοί της έντασης και του φορτίου που χρησιμοποιήθηκαν στην φυσική και τη μηχανική επέδρασαν εν τέλει στην αντίληψη για το πώς το στρες επιδρά στον άνθρωπο. Υπό αυτή την έννοια, οι εξωτερικές δυνάμεις, τα λεγόμενα φορτία, έγιναν αντιληπτές ως πιέσεις οι οποίες ασκούνται σε ένα άτομο παράγοντας ένταση. Οι υποστηρικτές αυτής της άποψης επισημαίνουν ότι μπορούμε να μετρήσουμε το στρες το οποίο διακατέχει ένα άτομο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που μπορούμε να μετρήσουμε την φυσική ένταση σε μία μηχανή. Ενώ από αυτή την πρώτη έννοια το στρες θεωρήθηκε ως ένα εξωτερικό ερέθισμα, υπό μία δεύτερη έννοια το στρες ορίζεται ως αντίδραση του ατόμου σε μία ενόχληση. Από το 1910 ο Σερ Ουίλιαμ Όσλερ διερεύνησε την ιδέα του στρες και της έντασης που προκαλούν νόσο, αντιμετωπίζοντας την σχέση που υπάρχει μεταξύ της θυγχάνχης και του ξέφρενου ρυθμού ζωής. Η ιδέα ότι οι περιβαλλοντολογικές δυνάμεις θα μπορούσαν πράγματι να προκαλέσουν μάλλον μία ασθένεια παρά κάποια προσωρινή αδιαθεσία και ότι οι άνθρωποι έχουν την φυσική τάση να αντιστέκονται σε τέτοιου είδους δυνάμεις, διατυπώθηκε και από τον Κάνον κατά την δεκαετία του 1930, ο οποίος μελέτησε τις συνέπειες του στρες στα ζώα και στους ανθρώπους και ασχολήθηκε κυρίως με την αντίδραση πάλης ή φυγής. Μέσω αυτής της αντίδρασης οι άνθρωποι, όπως επίσης και τα ζώα, επιλέγουν είτε να μείνουν και να αγωνιστούν, είτε να προσπαθήσουν να διαφύγουν όταν αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλο κίνδυνο. Ο Κάνον παρατήρησε ότι όποτε τα υποκείμενά του αντιμετώπιζαν καταστάσεις ψύχους, έλλειψης οξυγόνου και υπηδιέγερσης, ήταν δυνατόν να εντοπιστούν οργανικές αλλαγές όπως η έκτακτη έκρηση αδρεναλίνης. Επίσης περιέγραψε αυτά τα άτομα ως ευρισκόμενα υπό την επίρρεια του στρες. Υπήρξαν ακόμα επιστημονικές προσπάθειες να εξηγηθεί η διαδικασία εμφάνισης των ασθενειών των συσχετιζόμενων με το στρες και στη δεκαετία του 1940 και πιο συγκεκριμένα το 1946, όταν περιγράφτηκαν 3 στάδια τα οποία αντιμετωπίζει το άτομο σε στρεσογόνες καταστάσεις. Πρώτον, την αντίδραση συναγερμού,
κατά την οποία μια αρχική φάση μειωμένης έντασης ακολουθείται από ένα αντι-shock, κατά την διάρκεια του οποίου οι αμυντικοί μηχανισμοί του ατόμου δραστηριοποιούνται. Δεύτερον, την αντίσταση, το στάδιο της μέγιστης προσαρμογής και στην καλύτερη περίπτωση της επιτυχούς επανόδου στο επίπεδο ισορροπίας του ατόμου. Εάν ωστόσο ο παράγοντας του στρες συνεχίζει να υφίσταται ή ο αμυντικός μηχανισμός δεν λειτουργεί, το άτομο θα προχωρήσει στο τρίτο στάδιο που είναι η εξουθένωση, δηλαδή όταν οι μηχανισμοί προσαρμογής καταρρέουν. Νεότερες και πλέον ολοκληρωμένες θεωρίες του στρες δίνουν έμφαση στην αλληλεπίδραση μεταξύ του ατόμου και του περιβάλλοντος του. Το στρες έχει περιγραφεί από έναν ερευνητή ως μία αντίδραση σε ενδογενείς ή εξωγενείς διαδικασίες, οι οποίες φτάνουν σε επίπεδα που εξαντλούν τα σωματικά και τα ψυχολογικά αποθέματα έως υπέρα από τα όρια τους. Κατά την δεκαετία του 1970, ο ψυχολόγος Ρίτσαρντ Λαζάρους υποστήριξε ότι η αντίδραση ενός ατόμου στο στρες εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο το άτομο ερμηνεύει ή αξιολογεί, ενσυνειδήτως ή υποσυνειδήτως, τη σπουδαιότητα ενός επιβλαβούς απειλητικού ή προκλητικού γεγονότος. Η εργασία του έρχεται μάλιστα σε αντιπαράθεση με εκείνες που θεωρούν το στρες απλώς ως μια περιβαλλοντολογική πίεση. Αντιθέτως, υποστηρίζει ότι η σφοδρότητα της εμπειρίας του στρες καθορίζεται σημαντικά από το πόσο καλά ένα άτομο νιώθει ότι μπορεί να αντιμετωπίσει μια συγκεκριμένη απειλή. Αν ένα άτομο δεν είναι βέβαιο για την ικανότητά του να ανταπεξέλθει, είναι πιθανόν να αισθάνεται αβοήθητο και καταβεβλημένο. Εξετάζοντας το στρες ως αποτέλεσμα μιας δυσαρμονίας μεταξύ του ατόμου και του ιδιαίτερου περιβάλλοντος του, μπορούμε να αρχίσουμε να κατανοούμε γιατί σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον ένα άτομο φαίνεται να ευημερεί ενώ ένα άλλο να υποφέρει. Υπήρχαν ερευνητές όπως ο Τόμ Κόμινγκς και ο Κάρι Κούπερ που έχουν σχεδιάσει έναν τρόπο κατανόησης της διαδικασίας του στρες, και θα το δείτε σε λίγο στις οθόνες σας, και μπορεί να εξηγηθεί ως εξής. Πρώτον, τα άτομα ως επιτοπλίστων προσπαθούν να διατηρήσουν τις σκέψεις τους, τα συναισθήματά τους και τις σχέσεις τους με τον κόσμο σε μια σταθερή κατάσταση. Δεύτερον, κάθε παράγοντας της συναισθηματικής και σωματικής κατάστασης ενός ατόμου έχει ένα εύρος σταθερότητας, εντός του οποίου το άτομο νιώθει άνετα. Από την άλλη μεριά, όταν κάποιες δυνάμεις διαταράσσουν έναν από αυτούς τους παράγοντες πέραν του εύρους σταθερότητας, το άτομο πρέπει να δράσει ή να αναπτύξει στρατηγικές αποκατάστασης ώστε να επανακτήσει ένα αίσθημα άνεσης. Και τέλος, οι συμπεριφορές ενός ατόμου που αποσκοπούν στην παγίωση μιας σταθερής κατάστασης, συγκροτούν τις διαδικασίες προσαρμογής του ή τις στρατηγικές αντιμετώπισης. Στρες είναι κάθε δύναμη η οποία θέτει έναν ψυχολογικό ή σωματικό παράγοντα πέρα από το εύρος σταθερότητας, προκαλώντας ένταση στο άτομο. Η γνώση ότι είναι πιθανόν να προκληθεί στρες συνιστά απειλή για το άτομο. Μία απειλή μπορεί να προκαλήσει ένταση εξαιτίας της σημασίας της για το άτομο αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Σας εύχομαι καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε.